ζωή παρά 40 χρόνη σκλαβιά και φυλακή. Της ωφελεί αν ζήσεις και είσαι στη σκλαβιά, στο χάσου πως σε ψέλνουν τα φόρα στη φωτιά. Εσύ τραγουμάνος αφαίνεις να ξαφείς, ο τυράννος αδίκος σε κάνει να χαθείς. Δουλεύεις όλη μέρα σε ό,τι να ψευθεί, κι αυτός πασχίζει πάλι το αίμα σου να πιει. Ο Σούντζος κι ο Μουρούζης, Πετράκης, Χαραβής, γητάς και μακρογέννης, καθρέπης συναϊδής. Αγροί, καπετάνοι, παπάδες, λαϊκοί, σκοτώθηκαν κι αγάδες με άδεινο σπαθί. Για μέτρικα λιτώσει και Τούρκοι και Ρωμοί, ζωή και πλούτον πάνω χωρίς καμιά φορμή. Ελάτε με έναν ζήλο σε τούτον τον καιρό, να κάνουμε τον όρκον επάνω στον σταυρό. Συμβούλους προκομμένους με πατριωτισμό, να βάλουμε πίσω όλα, να δίνουν ορισμό. Την νόμη κάνω πρώτος και μόνος οδηγός, και της πατρίδος ένας να γίνει αρχηγός. Γιατί η αναρχία που μοιάζει την σκλαβιά, να ζούμε σαν θηρία την πιο σκληρή φωτιά. Και τότε με τα χέρια ψηλά στον ουρανό, να σπούμε απ' την καρδιά μας σε τούτα στον Θεό. Ο βασιλεύ του κόσμου ορκιζομέσαι, στη γνώμη των τυράννων να μην ελθώ ποτέ. Μήτε να τους δουλέψω, μήτε να πλανηθώ, εις τα δαξίματά τους για να παραδοθώ. Ενώ ζω στον κόσμο ο μόνος μου σκοπός, δεν να τους αφανίσω, δεν να είναι σταθερός. Πιστός στην πατρίδα συντρίβω των ζυγών, απόριστος για να είμαι υπό των στρατηγών. Για μάραβο των όρκων να στράψει ο ουρανός, και να με κατακάψει να γίνω σαν καπνός. Σαν Ανατολή και Δύση και Νότον και Βορειά, για την πατρίδα όλη να έχουμε μια καρδιά. Στην πίστη του καθένας ελεύθερος να ζει, στην δόξα του πολέμου να τρέξουμε μαζί. Κουλάρι και Αρμανίτες, Αρμένοι και Ρωμοί, Αράπηδες και άσπροι με μια κοινή ορμή. Για την ελευθερία να σώσουμε σπαθί, πως ήμασταν δριωμένοι παντού να ξακουστεί. Όσοι απ' την τυραννία πήγαν στην ξενιτιά, στον τόπο του καθένας θα έλθει τώρα πια. Και όσοι του πολέμου την τέχνη να γλυκούν, εδώ ας τρέξουν όλοι τυράννους να νικούν. Γυρούμε λίγους κράζει, να άλλες ανοιχτές, τους
σε φτέρια γεννείται μια ψυχή. Αν τρίμα και δόνες ορμήσετε για μια και αίμα των τυράννων ρουφήστε σαν φτεριά. Του Σάββα και του Ναύου αδέρφια χριστιανοί, με τάρματα στο χέρι καθένα σας φανεί. Το αίμα σας βράσει με δίκαιων θυμών, μικρή μεγάλη ομόστε τυράννου των χαμών. Λεβέντες αγριωμένοι μαύρο θαλασσινοί, ο βάρβαρος ο σκότεται να σας τυραννεί. Μη καρπερείτε πλέον ανίκητη λαζί, χωθείτε στον πογάζι με μας κι εσείς μαζί. Δελφίνια της θαλάσσης, αστέρια των νησιών, σαν άστρα πηχηθείτε, χτυπάτε των εχθρών. Της Κρήτης και της Λίδρας θαλάσσινα πουλιά, καιρός της πατρίδος να ακούστε τη λαγιά. Κι όσοι είστε στην αρμάδα σαν άξια παιδιά, οι νόμοι σας προστάζουν να βάλετε φωτιά. Με μας κι εσείς Μαλτέζοι γεννείτε ένα κορμί, κατά της τυραννίας ρηχθείτε με ορμή. Σας κράζει η Ελλάδα, σας θέλει, σας πονεί, ζητά τη συνδρομή σας με νύχρη φωνή. Της Στέκης, Βασβαζόγλου, ο Σόβιετ στατικός, στην Άξου, στο Βαλκάνι, φόλες ξαναητός, τους μπουφούς και κοράτους καθόλουν οι ψηφάς, με τώρα για ενός σου αν θέλεις να νικάς. Σιλίστρα και Μπραήλα, Σμαΐλι και Κιλή, Μπερμπέρι και Κοντίνι, εσένα προσκαλεί. Στρατεύματα σου στείλετε εκεί να προσκυνούν, γιατί στην τυραννία να ζήσουν δεν μπορούν. Του τσίπια μην κοιμάσαι, σηκώσου με ορμή, τον πλούσια να μοιάζεις, έχεις την αφορμή. Και εσύ που στο παλεύει ελεύθερα φρονείς, πασιά καιρό μη κάνεις τον κάμπο να φανείς. Με τα στρατεύματα σου ευθύς να σηκωθείς, στις πόλεις τα Γερμάνια ποτέ να μην δοθείς. Του μισηγιού ασλάνια για πρώτη σας δουλειά, δικών σας έναν τέρι κάμετε βασιλιά. Χαράντσι της Αιγύπτου στην πόλη ας μη φανεί, για να ψωθείς ο λύκος όπου σας τυραννεί. Με μια καρδία όλοι, μια γνώμη, μια ψυχή, χτυπάτε του τυράννου τη ρίζα να χαθεί. Να ανάψουμε μια φλόγα σε όλη την Τουρκιά, αχ να τρέξει από την Πόσνα και ως την Αρακιά. Ψηλά στα βαϊράκια σηκώστε των σταυρών και σαν αστροπελέγκα χτυπάτε των εχθρών. Ποτέ μη στοχαστείτε πως είναι δυνατός, καρδιόχτυπα και τρέλει σαν το λαό κι αυτός. 300 μητσαλίδες στον έργα μαγκαϊδί, πως δεν μπορεί με το πια μπροστά τους να ευθεί. Λοιπόν γιατί αργείτε τις στέγες δεν νεκροί, ξυπνήσετε μην είστε μεγάλοι και εχθροί. Όσοι προβατόρες μας ορμούσαν σαν παιδιά, για την ελευθερία μπήκουσαν στη φωτιά. Έτσι κι εμείς αδέρφια να αρπάξουμε για μια, πράγματα και να πούμε να την πικρή σκλαβιά. Να σφάξουμε τους γλυκούς τους τόνους συμπορπαστού, και χριστιανούς και Τούρκους, πειράτους, τυραννούς.